Ο μικρόκοσμος των ξεχωριστών ανθρώπων. Η Ελλάδα περπατάει για το κλίμα μία μέρα πριν ξεκινήσει στο Παρίσι η διάσκεψη για το κλίμα του ΟΗΕ. Την Κυριακή 29 Νοεμβρίου, οι περιβαλλοντικές οργανώσεις Greenpeace και WWF καλούν τους ευαισθητοποιημένους πολίτες να ενώσουν τις φωνές τους με τις χιλιάδες οργανώσεις και ομάδες πολιτών σε περισσότερες από 130 χώρες και να συμμετέχουν στη μεγαλύτερη κινητοποίηση στην ιστορία ενάντια στην κλιματική αλλαγή. Είμαι η Κάτια Παπαδοπούλου και ο Νίκος Μάντζαρης, υπεύθυνος ενεργειακής και κλιματικής πολιτικής της WWF, θα μας μιλήσει για την δράση της Κυριακής. Ζητάμε από τον κόσμο να έρθει μαζί μας σε μια γιορτή ουσιαστικά, να περπατήσουμε όλοι μαζί για το κλίμα στις 12 η ώρα το μεσημέρι στην είσοδο του Μουσείου της Ακρόπολης στην Διονυσίου Αεροπαγήτου. Θα είναι μια πολύ κεφάτη εκδήλωση, θα έχουμε μουσική, θα έχουμε δράσεις για τα παιδιά, λίγο νωρίτερα αυτές, στις 10:30 και κατά τις 12 θα ξεκινήσουμε να περάσουμε μέσα από την πλάκα και να καταλήξουμε στη Βουλή σε μια συμβολική κίνηση, σε μια συμβολική συγκέντρωση, να πείσουμε τους πολιτικούς μας να είναι πιο αποφασιστικοί στις δράσεις ενάντια στην κλιματική αλλαγή. Μέχρι στιγμής έχετε τις πρώτες αντιδράσεις από την ανταπόκριση του κόσμου? Θέλει να κατέβει στο δρόμο για το κλίμα ή ενδιαφέρεται μόνο για την οικονομική κατάσταση και την κρίση? Νομίζουμε ότι ο κόσμος έχει ευαισθητοποιηθεί ιδιαίτερα για το Παρίσι. Ήδη οι πρώτες αντιδράσεις που έχουμε κυρίως στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι ότι πολλοί κόσμος θα έρθει. Θα θέλαμε να είναι όσο το δυνατόν περισσότερος για να είναι όσο πιο ισχυρό το μήνυμά μας. Όταν λέμε κλιματική αλλαγή, εννοούμε μόνο τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Πόσο άμεσες είναι οι επιπτώσεις στην καθημερινή μας ζωή? Όχι, είναι πολλά πράγματα. Είναι κλιματικές αλλαγές, αν θέλουμε να είμαστε πιο ακριβείς. Είναι, καταρχήν, η υπερθέρμανση του πλανήτη. Τόσο η επιφάνεια της γης, όσο και η θερμοκρασία των ωκεανών. Είναι η άνοδος στάθμης των θαλασσών. Είναι το λιώσιμο των πάγων. Είναι η αύξηση της οξύτητας των ωκεανών, το pH δηλαδή, λόγω της απορρόφησης διοξειδίου του άνθρακα. Είναι η αλλαγή στη βλάστηση, η αλλαγή στις περιόδους καρποφορίας και ανθοφορίας, οι οποίες με τις θάσεις επηρεάζουν και το πώς λειτουργεί η πανίδα, πώς λειτουργούν τα ζώα, δηλαδή πώς μετακινούνται από μια γεωγραφική ζώνη σε μια άλλη γεωγραφική ζώνη για να βρουν τροφή. Οι επιπτώσεις είναι πάρα πολλές. Έχουμε επιπτώσεις, για παράδειγμα, στην υγεία. Αύξηση της θερμοκρασίας σχετίζεται με αύξηση της συχνότητας αλλεργιών, άσθματος, καρδιακών παθήσεων. Υπάρχουν μελέτες οι οποίες λένε ότι μεταξύ 2010 και 2030, αν δεν κάνουμε κάτι, η συνδυασμένη δράση της κλιματικής αλλαγής, των κλιματικών αλλαγών καλύτερα, και της χρήσης ορυκτών καυσίμων μπορούν να οδηγήσουν 100 εκατομμύρια ανθρώπους στο θάνατο. Είναι κάτι που απειλεί πρακτικά τα πάντα. Ελπίζετε και πιστεύετε ότι η φωνή των πολιτών θα φτάσει στα αυτιά των υπευθύνων? Ελπίζουμε, διαφορετικά δεν το κάναμε, να σας πω την αλήθεια. Εμείς θεωρούμε ότι οι πολίτες είναι ευαισθητοποιημένοι και πρέπει να αρχίσουν να το δείχνουν ακόμα περισσότερο, γιατί μόνο έτσι θα ανταποκριθούν οι πολιτικοί. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και παγκοσμίως. Θέλετε να μας πείτε και σε ποιες άλλες πόλεις θα περπατήσουν για το κλίμα? Σίγουρα, δεν ξέρω όλες, δεν νομίζω ότι είναι γνωστό. Είναι πολύ καλό το ότι πολλές τις πρωτοβουλίες αναπτύσσονται τις τελευταίες εβδομάδες. Αυτές που γνωρίζω εγώ σίγουρα είναι η Θεσσαλονίκη, είναι η Ρόδος, είναι τα Χανιά. Νομίζω χθες ήμουν στο τηλέφωνο με μια κυρία από τον Άγιο Νικόλαο της Κρήτης που επίσης οργανώνει κάτι εκεί. Τα Ιωάννινα, η Ξάνθη. Νομίζω ότι αυτές είναι, τουλάχιστον εγώ γνωρίζω. Πέρα από τις πολιτικές αποφάσεις, όσον αφορά στον καθένα από εμάς, τι νομίζετε, τι πρέπει να κάνουμε για να βοηθήσουμε να βελτιώσουμε την κατάσταση? Μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Το πρώτο και βασικό είναι η εξοικονόμηση ενέργειας. Αυτό ακούγεται λίγο, αλλά δεν είναι λίγο. Είναι πολύ. Ξέρετε, η εξοικονόμηση ενέργειας που έχει μετρηθεί σε επίπεδο παγκόσμιο λένε ότι έχει τεράστιο δυναμικό για να μπορέσει να μειώσει εκπομπές αερίου φαινομένου θερμοκηπίου, που είναι και η βασική ουσιαστικά αιτία της κλιματικής αλλαγής. Μιλάμε για 2,5 με 13 γιγατόνους, δισεκατομμύρια τόνους δηλαδή ισοδύναμου διοξειδίου του άνθρακα που μπορεί να εξοικονομηθεί. Ο κάθε πολίτης λοιπόν μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα να εξοικονομεί ενέργεια. Επίσης, μπορεί να μειώσει γενικά το οικολογικό του αποτύπωμα. Μπορεί να χρησιμοποιεί, για παράδειγμα, μέσα μαζικής μεταφοράς, διότι μειώνει πάρα πολύ την κατανάλωση ορυκτών καυσίμων, που είναι η βασική πηγή, αν θέλετε. Και είναι και κάτι απλό, μπορούμε όλοι να το κάνουμε. Βεβαίως. Μπορεί να ακολουθήσει ένα γενικότερα πιο βιώσιμο τρόπο ζωής. Όμως αυτό που θέλω να μεταφέρω είναι ότι πλέον τα πράγματα είναι κρίσιμα. Δεν αρκεί μόνο η προσπάθεια η δική μας των πολιτών, που πρέπει παρόλα αυτά να την κάνουμε. Χρειάζονται δεσμεύσεις σε παγκόσμιο επίπεδο, σε επίπεδο κυβερνήσεων. Έτσι, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για να αποφύγουμε την αύξηση της παγκόσμιας θερμοκρασίας κατά 2 βαθμούς Κελσίου. Που αυτή η αύξηση, όσο και λίγο να ακούγεται, οι επιστήμονες θεωρούν ότι θα πυροδοτήσει ένα σωρό φαινόμενα τα οποία θα είναι εξέλεγκτα και αναντίστρεπτα. Για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να μειώσουμε τις εκπομπές μας. Αυτό δεν μπορεί να γίνει μόνο με τη βολή των πολιτών. Πρέπει, για παράδειγμα, να πάρθει κεντρική απόφαση να σταματήσουμε τη χρήση π.χ. λιγνίτη στην Ελλάδα. Ξέρετε, ο λιγνίτη στην Ελλάδα είναι υπεύθυνος για το 35% των εκπομπών του αερίου φαινομένου θερμοκηπίου. Ο μικρόκοσμος των ξεχωριστών ανθρώπων.